Συνεργασιακός Σύμβουλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εργατοϋπαλλήλων Μεταφοράς. Κάνετε μια ανακοίνωση, κύριε Παπαδόπουλο. Ναι. Συμβόλαιο Απρίλης. Τον Απρίλιο του 2003 χάσαμε τα παιδιά του μακροχωρίου, τους μαθητές. Τώρα πάλι, σύγχρονο Απρίλης, χάσαμε τους φοιτητές στο σιδηροδρομικό δίκτυο της χώρας. Το έγκλημα εξακολουθεί και συνεχίζεται. Δεν άλλαξε τίποτα στην οδική ασφάλεια. Εμείς παλεύουμε για αυτό το πράγμα, γιατί χάνουμε και συναδέλφους οδηγούς κάθε τόσο, οι οποίοι δεν αναφέρονται πουθενά. Και φτάσαμε τώρα στο σημείο να παλέψουμε εμείς για την οδική ασφάλεια. Στις 2 Απριλίου έχουμε μια ημερίδα η οποία έχει σαν θέμα της την οδική ασφάλεια. Είναι η τρίτη ημερίδα που κάνουμε χωρίς να έχουμε καμία βοήθεια από καμιά κυβέρνηση και από κανένα κράτος. Εξακολουθεί η ίδια πολιτική στην οδική ασφάλεια. Για τα κέρδη των πολλών χάνονται οι ζωές αρκετών ανθρώπων. Γι' αυτό το λόγο εμείς θα παλεύουμε όσο ακούγεται τη φωνή μας, και εδώ θέλω να ευχαριστήσω και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που πάντοτε είναι δίπλα μας για να προβάλλουμε τα δικά μας προβλήματα. Θέλετε να μας πείτε λίγο πρακτικά, δουλεύετε περισσότερο με αποτέλεσμα να υπάρχει κίνδυνος? Οι οδηγοί δουλεύουν από 16 έως 18 ώρες την ημέρα ασταμάτητα. Βεβαίως είναι επικίνδυνα, γιατί η ελάχιστη ανάπαυσή τους έχει φτάσει να είναι 3 και 4 και 5 ώρες την ημέρα. Οπότε είναι θέμα, πώς λένε, ωρών, ημερών για να γίνει πάλι ένα μεγάλο ατύχημα. Αλλά επειδή το ατύχημα αυτό θα έχει 4-5 θύματα, δεν θα αναφέρεται. Σε καθημερινή βάση έχουμε τροχαία ατυχήματα που γίνονται από μεγάλα οχήματα. Και όλη την ώρα μας λένε, ξέρετε, ο ανθρώπινος παράγοντας. Ποιος είναι αυτός ο ανθρώπινος παράγοντας όμως? Γιατί φτάνει σε αυτό το σημείο αυτός ο άνθρωπος να κάνει αυτό το έγκλημα? Άρα κάτι το φταίει, κανένας δεν το ψάχνει. Γιατί εκεί θα φτάσουμε και θα δούμε ποιος υποχρεώνει τον οδηγό να κάνει αυτή την εγκληματική ενέργεια. Δηλαδή να οδηγάει τόσες ώρες. Ευχαριστούμε πολύ.